Ξέρξης, ουδαμός πρόθυμος συν καταρχάς στρατεύεστε επί την Ελλάδα. Παρόν δε και δυνάμεως παρ' αυτό, μέγιστος Μαρδόνιος έλεγε αυτό. Στρατηλάτη επί τας Αθήνας, ο δέσποτα, ειν λόγος σε έχει προς ανθρώπων αγαθός, και τις φυλάσσετε επί γην την συν στρατεύεστε. Ω βασιλεύ, μέλης επάνδρα στρατεύεστε ή κατά θάλασσιν ή κατά γην, άριστοι λέγονται είναι. Παρέστη δε και σταθμόσαστε ή στρατήν το ταύτην, συν δάτη και αρταφρένη ελθούσαν στη Αττική χώρην, μόνοι οι Αθηναίοι διεύθυραν. Ω δέσποτα, Έλληνας ου τιμωρησόμεθα, τι δίσαντες, κείν συστροφήν, κείν δε χρημάτων δύναμη. Άνδρες Πέρσε, ή τους Έλληνας καταστρεψόμεθα, γιν την Περσίδα αποδέξομεν το Διός εθέριο μορέουσα. Ου γάρ διχώρην, ουδεμίαν κατόψετε ήλιος ομορέουσα τη μετέρη. Αλλά σφάς πάσας εγώ, άμα εμήν μίαν χώραν θύσω. Διαπάσεις διεξελθών της Ευρώπης. Τι έθνος ουκ ήγαγε Ξέρξης εκ της Ασίας επί την Ελλάδα, κείον δε πεινόμενον μην είδωρ ουκ επέλειπε πλην των μεγάλων ποταμών. Βασιλεύς μεν δι Ξέρξης εστρατοπεδεύετο εν τη τραχινή της Μιλίδος. Οι δε Έλληνες εν τη Διόδο, καλείται δε ο χώρος ούτος Θερμοπύλε. Δημάρατε, νίνουν μη το δε φράσω. Οι Έλληνες υπομενούς χείρασε μη αντερόμενοι. Ω δέσποτα, έρχομαι λέξεων περί λακεδαιμονίων μόνον. Ούκ έστι ο κοσκοτές σους δέχονται λόγους, δουλοσύνη φέροντας τη Ελλάδη. Ειν γάρ τείχος εξεστρατευμένοι χίλιοι, ούτε μάχησονται εσύ. Ειν ελάσσοντες τούτων, ειν και πλείονες. Δημάρατε, ιον λόγων είπας. Άνδρας χιλίου στρατή, τοσί δε μαχήσεστε. Έπεστη γάρ δεσπότης νόμος. Τον υποδημένους υπολό έτη, ή μάλλον εισήσε. Ποιούσι τα αν εκείνος ανόγει, ανόγει δε ταυτό εή. Μένοντας εν τη τάξη, επικρατήν ή τεθνάνε. Ήσαν δε οι Έλληνες, παρτιατών 300 οπλίτεν. Τε γεατάν και ματινέαν 1000, ημείς εις εκατέραν. Εξορχομενού της Αρκαδίας 20 και 100 και εκ της λοιπής Αρκαδίας 1000. Από Κορίνθου 400, από Φλίγοντος 200, Μικηναίων 80. Από δε Βιωτών Θεσπιαίων 700 και Θηβαίων 400. Ιωπούντι λοκρύπαν στρατιά και φωκαίων 1000. Τούτης ήσαν μεν και άλλοι στρατηγοί κατά πόλης εκάστον. Ο δε θαυμαζόμενος μάλιστα και παντός του στρατεύματος ηγούμενος, Λεωνίδασιν, Λακεδαιμόνιος, ο Αναξανδρίτου του Λέοντος, εγεγόνι δε από Ηρακλέους του Διός. Ω Λεωνίδα! Ουκούν και εμείς αυτόν εγγύς. Από τον ιστευμάτων των βαρβάρων ουδέ τον ήλιον ειδή έστιν. Ουκούν χάριεν, ή υποσκιάν αυτής μαχαισάμεθα. Ω Δημάρατε, έπεμψα κατάσκοπον υπέα, ιδέστε, ο κόσοι οι Έλληνες και ό,τι πει Έιον. Τους μεν δι, ώρα γυμναζομένους των ανδρών. Τους δε, τα σκόμας κτενισωμένους. Γελία μη φαίνονται ποιήν. Οι άνδρες σούτι, αφηγμένοι εισήν, μαχησόμενοι μην περί της εσόδου και ταύτα παρασκευάζονται. Νόμος γάρς φύσιν ούτως έχουν εστί. Επάν μέλος κινδυνεύει τη ψυχή, τότε τα σκεφαλάς κοσμούνται. Όντιν ατρόπον το σούτι όντες, τι εμαυτού στρατοί μαχήσονται. Νυν γάρ προς βασιλέα κάλυνστο τον έλυση, προσφέρει και άνδρας αρίστους. Και λέγω, τα μεν όπλα πάντα σημάς αποθέστε. Αυτούς δε, ακινδύνος στα πατρίδας απιένε και συμμάχους είναι των Περσών. Δώσω δε χώραν ημί, πλοίο και βαλτίο της μη. Και συμμαχούνται εσύ, χρησιμότεροι μετά των όπλων εσώμεθα.
και πολεμήν αναγκαζόμενοι μετά τούτων, γενναιότερον υπέρ της ελευθερίας αγωνιούμεθα. Περί δε της χώρας είναι η πισχνή δώσιν ημίν, πάτριον εστί της έλυση. Μη διακακίαν, αλλά διαρετήν κτάστε χώρα. Παράδος τα όπλα! Μολόν λαβέ! Αγγελία δεινή, το βασιλεί φέρω. Τι σύ, ο ξένε? Βασιλεύ Λεωνίδα, τυραστιάδος το όνομα, το γένος δε Κυμαίος. Ή και πως ξέρξην τραχήνιος της των εχωρίων, έμπειρος όν της ορεινής χώρας. Ούτως το ξέρξι προσελθόν, επιγύλατο διατινός, ατραπού, στενής και παρακρίμνου, τους Πέρσους οδηγήσιν. Έλληνες! Δι μας άπαντα σαπιένε και σώζεινε αυτούς, ή να κατά τα σάλας μάχα συναγωνίζεστε τη έλυση. Εμείς δε, ως παρδιάτε, διμένην και φυλάξε θερμοπύλας. Ο Λεωνίδας τους θεσπίης μόνους παρακατέσχεν και τους είπαντας έχων ου πλοίους των 500, έτοιμος είναι υποδέξαστε τον υπερ της Ελλάδος θάνατο. Τις δαν προσεδοκίσεν ότι 500 των αριθμών όντες ετόλμησαν επιθέσετε σε 100 μυριάσει. Συ, ο βασιλεύ Λεωνίδα, συ άγιε ημάς επί τους πολεμίους. Εμείς μάλλον ερούμεθα τελευτάν καλός ή ζήνες χρός. Ήταν ή επιτάς! Ούτως αριστάτε, ο 300, ως ενάδοτε πνήσοντες. Σπαρτιάτε! Φύλαξη! Ένα! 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 Δύο! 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 Επίδεση! Επίδεση! Ήταν ή επιτάς! Εν τούτο το χώρο, αλεξαμένους, σφάς μαχαίρας και χερσί και στόμαση κατέχωσαν οι βάρβαροι βάλλοντες. Και Λεωνίδας εν τούτο τον πόνο πίπτη, ανήργενόμενος, άριστος και μεταυτού, έτερη ονομαστής Σπαρτιατών. Εν θερμοπύλες τανόντων, ευκλεείς μένα τύχα. Καλός δο πόσμος, βωμός δο τάφος, προγόν δε μνάστης, οδύτως έφαινος. Εντάφιον δε τιούτον, ούτε βρός, ούθο πανδαμάτορα μαυρός η χρόνος, ανδρών αγαθών. Ο δε σηκώσει και ήταν ευδοξίαν, Ελλάδος σύλλητο. Μαρτυρεί δε Λεωνίδας, ο Σπάρτας βασιλεύς. Αρετάς μέγαν τελικός, κόσμον αέναν τεκλαίος. Όψη, αγγέλιλα και δαιμονείς, ότι τι δεκείμεθα, συσκήνω ρήμας υπηθόμενοι.